γριά η Βαβά. Η γριά η Βαβά καλά στερνά, τα ειρνά, σγούρα τα δράχτης τριγογυρνά. Η Βάβο, η Γριούλα, η Αφινιάτς πήγε με τη ρόκα στην αγκαλιά της και έκατσε πια κοντά στη φτιά της. Και οι 4 που θα μας πάνε, αλλή τα ειρνά, στον άλλον ύπνο χώρα καλή. Οι 4 που θα μας πάνε ουρνούς και έτσι παραλίδες και έτσι οι αλουνούς φέρανε την κάσα τη μακριά και ήρθαν και τσίπαν «Ωι τη γριά». Παιδιά μην έρθουμε τα χαλάς, τα ειρνά και όλο το δράξι φωγυρνά. Πολύ ήθελα να με πάρει ο Θεός, δόξα σε Κύριε τον μήνα. Παιδιά μου να έρθω να πάω καλιά μου, σταθείτε να τελειώσω τη δουλειά μου. Ως μουλαγνές κύριε Βαβά, ως μουλαγνές θα μας νυχτώσεις. Είμαστε λίγο βιαστικοί. Συγκαρτινούμε θεματούσες 5 παγούρια μπυρακί. Ρακί δεν άκουσε το κατόι, τα ειρνά και όλο το δράστιο γυρνάει. Δω μας παρά και αυτός κυρνάει. Έχουσε και το τσουράπ. Τον πήραν τον παρά και χραπ πάρει κουρνιαχτό στο μαγαζί και άφηκαν τη γριά του Βαβά να ζει. 1 ουκά, 2 ουκάδες, 3, χάι, αρμπορακί πως γαργαλάει. Βίβα ωραία, βίβα κι άλλη μια, τάπα και 4 τον αφήσει. Τη Βάβα την είχαν αλυσμονήσει. Και η Βάβα απόγνεθε πολύ, την επήρε ο ύπνος σαν το πουλί. Εκιά στη φωτιά της απηγαίνει και στάχτη και μετά την άφκεσαν το πουλί και μετά γύρισε γριά τα βράχτη. Ωι το γεννήχτωσε γριά, γύρισαν και 4 ποποπό με ένα χαρούμενο σκοπό, βαΐζονταν τα πλώμα από εδώ από εκεί, τύφλα και σκνήπα από το ραγί. Άι να είσαι παμ τραλαλαλα, στα κυπαρίσα από κάτω ψηλά. Και με κοτρόνια και σφυριά και με σκεπάρια και σφυριά βάζαν στην κάσα την καρφιά, την εκερθώσαν απ' κάτω, απ' πάνω, την εσηκώσαν γεμ και πάνω. Να το μυθείς το πολύ κι όπως δεν βλέπαν ούτε τη μύτη της, η κάσα ξεφαίνονταν βαριά και δεν κατάλαβαν το τη γριά, την αλυσμονήσανε στο σπίτι της. Τη γριά η Βαβά μου τα ειρνάει, στο χέρι της τα δράξει στριφογυρνάει. Η γριά μετάσωσε υστερνά, δόξα σε Κύριε τον δεινά. Η γριά η Βαβά μου η αφεντιά της γνέφει και θα γνέφει κοντά στη φτιά της.